Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα μάθουμε 10 χρήσιμες καθημερινές εκφράσεις στα ελληνικά. Αυτό το μάθημα είναι κατάλληλο για μαθητές που έχουν επίπεδο Β1 και Β2 και θέλουν να μάθουν να μιλάνε πιο φυσικά στα ελληνικά. Για κάθε έκφραση θα σας δώσω παραδείγματα διαλόγου και φυσικά όλα τα βίντεό μου, όπως και αυτό, έχουν υπότιτλους στα αγγλικά, στα ρώσικα και σε πολλές άλλες γλώσσες. Ξεκινάμε λοιπόν! Ξεκινάμε λοιπόν από την πρώτη έκφραση που είναι πώς πάει. Αυτό σημαίνει πώς είσαι, τι κάνεις. Για παράδειγμα, γεια σου Μαρία, πώς πάει, καλά, εσύ. Ακολουθεί το τι λες τώρα. Αυτή η έκφραση εκφράζει έκπληξη ή απορία. Η απορία μπορεί να είναι θετική ή αρνητική. Για παράδειγμα, αύριο φεύγω για Παρίσι. Τι λες τώρα, σοβαρά? Ακολουθεί το άσε καλύτερα. Αυτό σημαίνει δεν ήταν καλή εμπειρία και δεν θέλω να εξηγήσω πολλά. Για παράδειγμα, πώς ήταν το ταξίδι σου? Άσε καλύτερα, είχε πολύ ταλαιπωρία. Μετά έχουμε το μη μου πεις, που σημαίνει δεν το πιστεύω ή πες μου περισσότερα. Δηλαδή, όταν ένας Έλληνας ή μία Ελληνίδα λέει «μη μου πεις», δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να πείτε κάτι, αλλά ακριβώς το αντίθετο, ότι πρέπει να τα πείτε όλα. Για παράδειγμα, κέρδισα το λαχείο. «Μη μου πεις, αλήθεια?» Δηλαδή, πες μου, σ' ακούω. Μετά έχουμε το «δεν πειράζει», που σημαίνει «δεν έγινε κάτι, δεν με ενοχλεί». Για παράδειγμα, «συγγνώμη που άργησα, δεν πειράζει, όλα καλά». Μετά είναι το «έλα τώρα», που σημαίνει «μη λες υπερβολές» ή «σοβαρά τώρα». Δηλαδή αυτό δεν σημαίνει «έλα τώρα», για παράδειγμα εδώ, «έλα τώρα». Μπορείτε να το πείτε και έτσι, «έλα τώρα εδώ», αλλά αυτή είναι απλά μία έκφραση. Έλα τώρα, μη λες υπερβολές ή τι είναι αυτά που λες, έλα τώρα. Για παράδειγμα, διάβασα 200 σελίδες σε μία ώρα. Έλα τώρα, δεν το πιστεύω. Μετά έχουμε το κάτσε να δεις, που σημαίνει περίμενε να σκεφτώ. Δηλαδή δεν σημαίνει κυριολεκτικά ότι πρέπει να κάτσεις και να δεις κάτι, αλλά σημαίνει ότι περίμενε, πρέπει πρώτα να σκεφτώ. Αλλά εντάξει, αν θέλει κάποιος να κάτσει και να περιμένει, μπορεί να το κάνει. Για παράδειγμα, πότε είναι το ραντεβού μας? Κάτσε να δεις. Την Τετάρτη στις 6. Ακολουθεί το περίπου, που σημαίνει όχι ακριβώς. Για παράδειγμα, ξέρεις καλά ελληνικά? Περίπου. Καταλαβαίνω, αλλά δεν μιλάω πολύ καλά. Μετά έχουμε το τέλος πάντων, που σημαίνει άλλαξε θέμα ή ας μην το συζητήσουμε άλλο. Δηλαδή, αν κάποιος λέει τέλος πάντων, σημαίνει ότι δεν θέλει να το συζητήσει άλλο. Ή ότι δεν έχει σημασία, ας προχωρήσουμε στο επόμενο θέμα ή συζήτηση. Για παράδειγμα, δεν ήρθε κανείς στο πάρτι μου. Τέλος πάντων, μην το σκέφτεσαι αυτό. Και τέλος, έχουμε το δεν αντέχω άλλο, που σημαίνει είμαι κουρασμένος, είμαι θυμωμένος, έχω φτάσει στα όρια μου. Γι' αυτό δεν αντέχω άλλο. Για παράδειγμα, χθες ήμουν στο γραφείο
11 ώρες. Αποκλείεται. Και δεν σου έδωσαν ούτε ένα διάλειμμα. Τίποτα. Και αύριο τα ίδια. Δεν αντέχω άλλο. Και τώρα θα δούμε όλες τις εκφράσεις άλλη μία φορά. Πώς πάει? Τι λες τώρα? Άσε καλύτερα. Μη μου πεις. Δεν πειράζει. Έλα τώρα. Κάτσε να δεις. Περίπου. Τέλος πάντων. Δεν αντέχω άλλο. Αυτό ήταν λοιπόν και για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και να σας φάνηκαν χρήσιμες αυτές οι 10 εκφράσεις. Ποια από αυτές τις εκφράσεις χρησιμοποιείτε πιο συχνά? Γράψτε το μου στα σχόλια. Επίσης, μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Ακόμα μπορείτε να γίνετε μέλη του καναλιού μου για να απολαμβάνετε περισσότερα προνόμια. Σας εύχομαι μια υπέροχη εβδομάδα. Γεια σας!